Τις θέσεις της παράταξης σύγχρονος Δήμος για τον πολιτισμό, τον τουρισμό, την ανάπτυξη του πρωτογενούς τομέα αλλά και το περιβάλλον παρουσίασε από τους Φιλίππους ο επικεφαλής της παράταξης σύγχρονος Δήμος και υποψήφιος δήμαρχος Καβάλας Θόδωρος Μουριάδης το απόγευμα της Δευτέρας. Με σύνθημα «Καβάλα δεν είναι μόνο η πόλη», ο κ. Μουριάδης παρουσίασε τις αποκεντρωμένες αναπτυξιακές θέσεις της παράταξης, ενώ παρουσίασε και άλλους 20 υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους. Σήμερα όντως είναι μια συγκινητική στιγμή, διότι είναι η επίσημη παρουσία στον, ας το πούμε έτσι, στον πρώην Δήμο Φιλίππων, δεν θα το ονομάζουμε πρώην Δήμο Φιλίππων, στο μεγάλο κομμάτι του Δήμου Καβάλας, στον παιδινό και στην ορεινή περιοχή. Θα παρουσιάσουμε σήμερα 20 υποψηφίους, διότι θα ακολουθήσουν και άλλες παρουσιάσεις και θα έχει να κάνει με τα προβλήματα και τις θέσεις μας στην γύρω περιοχή. Οι προτάσεις για την καλύτερη και πιο αποτελεσματική λειτουργία της Δημοτικής Ενότητας Φιλίππων είναι οι εξής: ουσιαστικές αρμοδιότητες στον Αντιδήμαρχο της Δημοτικής Ενότητας, συμμετοχή των Προέδρων των Τοπικών Συμβουλίων στη λήψη αποφάσεων, στο τεχνικό πρόγραμμα και τον προϋπολογισμό του Δήμου, κατανομή των πόρων, των μέσων και του προσωπικού με κριτήρια πληθυσμιακά έκτασης και ποιότητας υποδομών, στελέχωση της Ενότητας με το απαραίτητο εργατοτεχνικό προσωπικό και προσωπικό καθαριότητας για την επίλυση των προβλημάτων της καθημερινότητας των οικισμών, εκμεταλλευόμενη τη δυνατότητα των κοινωνιών συνεταιρισμών, μηχανήματα και απαραίτητα μέσα για την επίλυση των προβλημάτων των οικισμών και του πρωτογενούς τομέα. Ο σύγχρονος Δήμος δίνει προτεραιότητα στην αναβαθισμένη ποιότητα ζωής που μεταφράζεται σε παιδικές χαρές, προσβάσιμους χώρους σε άτομα με αναπηρία, κυκλοφοριακές ρυθμίσεις στους οικισμούς, συντηρημένα και ενεργειακά αναβαθισμένα σχολεία, σταδιακή αντικατάσταση λαμπτήρων φωτισμού με LED, αναβάθμιση αθλητικών εγκαταστάσεων και εκπώνηση γενικού πολεοδομικού σχεδίου για τη Δημοτική Ενότητα Φιλίππων. Θεωρώ ότι η συνεργασία μου με τον Θόδωρο του Μουριάδη όχι μονάχα ήταν καλή ανάμεσά μας, γιατί πράγματι υπήρξε μια χημεία ανάμεσα σε μένα και στον Θόδωρο του Μουριάδη, πρέπει όμως να πω ότι ήταν και ιδιαίτερα πετυχημένη. Αυτό το έργο το οποίο θα παρουσιάσω σύντομα σε μια συνέντευξη τύπου σε πολύ μεγάλο βαθμό οφείλεται στον ίδιο, που ήταν μεθοδικός, οργανωτικός, μπορούσε να σχεδιάσει και μπορούσε να εμπνεύσει τα στελέχη της τεχνικής υπηρεσίας αλλά και μηχανικούς έξω από την τεχνική υπηρεσία για να μας παρουσιάσουν σχέδια και προτάσεις. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου σε αυτόν τον χώρο ο οποίος βρίσκεται μέσα στον αρχαιολογικό χώρο των Φιλίππων. Ένας πολύ σημαντικός τόπος για, όχι μόνο για την περιοχή, για τον Δήμο αλλά και για όλη την Ελλάδα. Μια έτσι προσωπική εμπειρία που είχα, κάποτε προσπαθούσα σε έναν Γερμανό να του πω πού είναι η Καβάλα και δεν καταλάβαινε πού ήταν. Και όταν του είπα για τους Φιλίππους, αμέσως κατάλαβε, διότι οι Φίλιπποι είναι στη γνώση πολλών Ευρωπαίων. Και άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Θεωρώ χρέος μου να παραστώ σε μια ουσιαστική αλλά και συμβολική συγκέντρωση του συνδυασμού του Θόδωρου Μουριάδη εδώ στον ιστορικό τόπο του Αρχαιοθεάτρου των Φιλίππων. Αναφέρεται στην περαιτέρω ανακοίνωση υποψηφίων που στελεχώνουν το συνδυασμό του, ένα συνδυασμό που και από το πρόσωπο του ιδίου σηματοδοτεί την ανάγκη να υπάρξει διάλογος στα δημόσια πράγματα, όπως την αυτοδιοίκηση, να μιλήσουν αυτοί που έχουν θεσμική ευθύνη να το κάνουν. Τα ονόματα των 20 νέων υποψηφίων με το σύγχρονο Δήμο είναι τα εξής: Αφεσιάδου Σοφία, Γαζέτη Ιορδάνη, Δασκαλούδη Θανάση, Δημοσθενόπουλο Βασίλη, Καβακοπούλου Κέτη, Καϊτατζή Τριαντάφυλο, Καλτσίδη Θεόφυλο, Κουρουξού Γρηγόρη, Μαρκάκη Κατερίνα, Μίλκογλου Κωνσταντίνο, Μουμτσάκη Απόστολο, Παπαδόπουλο Γεώργιο, Παπαδόπουλο Θεόδωρο, Περδίκη Τωμά, Σαραφίδη Θεόκλητο, Σαρίδου Σοφία, Τσακυράκη Δημήτριο, Τσεντεμεϊδου Άννα, Χατζηδημητρίου Νικόλαο και Χειμώνα Σιμέλα Μελίνα.